να πούν ή πώς να το δουν, μπορεί να με παρεξηγήσουν. Δοκιμάζω το. Να δούμε, έτσι έκαναν εσείς, δοκιμάστε το. Και ό,τι πούν οι άλλοι. Μετά θα το μετρήσετε. Αν θέλω να το μετρήσω. Βλέποντας, παραδείγματος χάρη, πιάνω το μικρό παράδειγμα έτσι για να συζητήσουμε και να συνεχίσω την κουβέντα που έκαναμε με την πράσινη τεχνολογία. Για δύο λόγους. Πρώτον, αξιολόγησης, να βελτιωνόμαστε. Πρώτον. Δεύτερον, προώθησης. Το να κάνεις το σεμινάριο, το να ανταλλάξεις απόψεις με διάφορες εταιρείες, είναι και μια προώθηση. Ακούετε, ίσως κάποιοι μπορεί να το δουν διαφορετικά, όχι εσείς, κάποιοι άλλοι, όμως η ουσία ποια είναι, ότι υπάρχει προβολή και πρέπει έτσι να το δείτε. Ελπίζουμε ότι μπορεί να ξεκινήσουμε να κάνουμε marketing που τον εαυτό μας, αλλά δεν θα πούμε το εαυτό μας, δεν μπορούμε να κάνουμε και παρακάτω για τους οργανισμούς. Είμαστε όλοι πολιτές. Προσέξτε το πράγμα. Όλοι προσπαθούμε να προωθήσουμε τις ικανότητες μας, τις υπηρεσίες μας. Όταν βλέπουμε άλλους, είτε συναδέλφους, είτε πελάτες, είτε πιθανούς πελάτες, προσπαθούμε να δώσουμε κάτι έξω. Μη κερδοσκοπικώς, προσπαθούμε να προσελκύσουμε μια χρηματοδότηση, μια επιχορήγηση, για να μπορούμε να προχωρούμε. Πράσινη τεχνολογία, ραδιόφωνο, όπως είπα, επέλεξες, να πάω στο θέμα μας. Πες ότι είσαι υπάλληλος. Και παίρνεις προς το διευθυντή. Αν παραδείγματος χάρη στο ραδιόφωνο, το τάδε ραδιόφωνο που καλύπτει την περιοχή, πρόσεξε πώς σκέφτομαι. Το τάδε ραδιοσταθμός, ο οποίος καλύπτει την περιοχή που θέλω να κάνω περισσότερες συνεργασίες με παραγωγούς, εστιατόρια, ταβέρνες και πελάτες. Μπαίνεις στη μέση, θεωρείς τον εαυτό σου μεσάζον και ξεκινάς να κάνεις τούτες ερωτήσεις και παίρνεις προς τον διευθυντή ή στον υπεύθυνο του τμήματος. Κατά την άποψη τη δική σου, τι θα κοιτάζεις? Σαν διευθυντής, παίρνω σου εγώ την ιδέα, άποψη σου. Πώς το προσεγγίζεις το θέμα? Είσαι διευθυντής, εγώ ο Γιώργος είμαι στο τμήμα προώθησης και σκέφτηκα τούτο μικρό, να προσέξτε, είναι μικρό σημείο από το πλάνο. Δεν είναι το πλάνο marketing. Τούτον είναι κομματάκι, μικρό κομματάκι, που το μεγάλο χάσω. Θέλω να δω τι αποτέλεσμα να έχει, πώς θα επηρεάσει τις πωλήσεις, τις συνανταξίες. Άρα θα μου έκανες ερώτηση, Γιώργο. Ωραία, όμορφα, καλή ιδέα σου. Όμως, ποιον επηρεάζει, ποιος είναι ο σκοπός και πώς? Να θέλεις 10.000 ευρώ να το κάνεις. Ποιους επηρεάζεις, σε ποιες περιοχές επηρεάζει, θα ακουστεί, θα μεταδοθεί, θα γίνεται συζήτηση και πόσα θα μου κοστίσει. Σωστά? Κοιτάζουμε τα χαρακτηριστικά. Χαρακτηριστικά, γιατί είναι επένδυση που κάνουμε. Επένδυση στην πρόθεση. Συμφωνούμε ή διαφωνούμε ή πώς το βλέπουμε? Κάνετε το. Εσείς ήδη κάνετε το πράγμα. Εμπαίνετε σε τη λογική. Σωτηρούλα, ναι. Κάσια, κάτω. Νεκτάρια, ναι. Εσείς? Εμείς δεν φτάσαμε στο σημείο να προωθούμε τόσο πολλά το βιοδίζελ, παρόλο που είναι μέσα στα σχέδια μας να το κάνουμε, αλλά χωρίζουμε τα κοινά ουσιαστικά. Ποια κοινά θα ενδιέφερε το προϊόν. Και μετά βρίσκουμε τους τρόπους και μπορεί τι έξοδα έχει, τι απήχηση. Άρα βλέπουμε τα... Γιατί χωρίζουμε τα αρχικά σαν κοινά, ας πούμε. Αν μας ενδιαφέρει να πάμε στον καταναλωτή, είναι ένα πράγμα, που αφορά στις πετρελαϊκές εταιρείες, ένα άλλο κοινό. Χωρίζεται ουσιαστικά σε κατηγορίες. Το κάθε πράγμα φαντάζομαι, έχει ξεχωριστόν τρόπο. Άλλα χαρακτηριστικά εσείς. Τι νομίζεις κάτι? Χαρακτηριστικά που θα βλέπεις για είτε ένα νέο προϊόν ή μια νέα μέθοδο πρόθεσης. Τι θα γίνει? Την ομάδα που θα πρέπει να προσεγγίσω για τούτο το προϊόν. Ναι, ομάδα στόχος. Ομάδα στόχος. Ναι. Δεύτερο.
κέρδος θα μου φέρει στο τέλος. Δηλαδή, επιστροφή της επένδυσης. Επιστροφή της επένδυσης. Ωραία. Ναι, ναι. Που πιστεύω θα μου φέρει. Πιστεύω θα μου φέρει. Ωραία. Πώς θα το κάνεις του? Πώς θα το κάνω? Ναι, πώς θα ξέρεις ότι εγώ εξόδεψα 500 ευρώ, έπιασα 500 ευρώ και περισσότερα κέρδος. Ναι, εξαφανίζει το προϊόν. Έρευνα αγοράς, έρευνα... Ξεκίνησε και βάλει τη μεθοδολογία. Μετρούνται κάποια πράγματα, μετρούνται, ναι. Κάποια άλλα μπορεί να μην μετρούνται. Λιγότερο. Ένα καινούργιο προϊόν το οποίο είναι κάνει στόχο να πουλήσει 1000 να έχει κέρδος στα 200 που είναι πιο εφικτό τζίρο. Ωραία, όμως εντάξει, συμφωνώ μαζί σου. Έχει κάποια πράγματα που δεν τα μετρούμε. Όμως μπορεί να ξέρουμε πόσο σε βοηθήσαν. Ναι, βέβαια. Ναι, εντάξει, κάποτε μεταφράσεις τα συμμετρήσιμα εμάς μπορεί να μεταφράσεις, γιατί για μένα, δηλαδή τα λεπτά μεταφράζονται για να γίνει και τη συγκεκριμένη δουλειά. Όμως είναι όλα μετρήσιμα. Όχι, δεν είμαστε απολύτως. Συμφωνώ απολύτως. Και εμάς είναι μετρήσιμα. Δηλαδή, μάλιστα τελευταίως είχαμε πει ότι είχαμε 2.500 τελικά χαμόγελα. Είχαμε 1.000 παιδιά που πήραν την εμπειρία, είχαμε 500 παιδιά τόσα. Αλλά το πώς δημιουργάς την εικόνα σου, το perception σου στον καταναλωτή, μπορεί να κάνεις έρευνα, αλλά πάλι είναι δύσκολο να μετρηθεί. Λίγο υποκειμενικό. Είναι δύσκολο, εντάξει, είναι υποκειμενικό, είναι δύσκολο. Ακόμα και οι σταθμοί που μας λένε τις έρευνες, εκεί πέντε τόσα. Ναι, ο καθένας ερμηνεύει όπως θέλει. Είναι πολλά έτσι. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Κοίταξε, πλέον πάει με τη μεθοδολογία, τον τρόπο που ανέπτυξες την έρευνα και μετράς, τσίνον που μετράς. Ναι, αλλά και ακαδημαϊκά, και κάποιον ακαδημαϊκό ομιλούμενα, ξεκινάς και με λέεις ποια μέθοδο χρησιμοποίησες, αν είναι αξιόπιστη, ποια αποτελέσματα έφερες, με ποιους έκανες σύγκριση και ξεκινά πλέον πιο εμπεριστατωμένα η τεκμηρίωση και αν απόδοσε εκείνο που κάνεις. Όμως, για την ώρα θα μιλήσουμε για τούτα. Άρα, βλέπεις σε ποια ομάδα στόχων, βλέπεις επιστροφή στην επένδυση, άλλο χαρακτηριστικό που θα κοιτάζαν. Το χαρακτηριστικό εννοείται τα future markets. Ναι, παραδείγματος χάρη, φέρνεις σου μπροστά μια ιδέα, μια μέθοδο ή ένα νέο προϊόν. Τι κοιτάζεις, ας πούμε, με ποιον τρόπο το προσεγγίζεις. Γνωρίζετε, να στήσεις ένα πλάνο. Τι είναι το πλάνο, είναι εφικτό, βιώσιμο. Είναι ερωτήσεις τούτες. Δηλαδή, θα εμπλέξεις 5-10 άτομα, ποιους θα εμπλέξεις, πόσο χρόνο θα χρησιμοποιήσουν, πόσα θα κοστίσει, τι προσπαθείς να πετύχεις. Τούτα είναι ερωτήματα, χαρακτηριστικά που τα κοιτάζουμε όταν βάζουμε κάτω το πλάνο μας. Τούτα που εννοώ. Μελλοντικές δυνατότητες ανάπτυξης. Προοπτικές του, ναι. Να το βλέπεις το πώς, βλέπεις το να το αγοράζουν κάποιοι, βλέπεις το να το χρησιμοποιούν κάποιοι. Ή και πόσοι, πώς υπολογίζεις. Βιώσιμο, για ένα χρόνο, να πάει, γιατί είναι βιώσιμο. Είναι η τάση της αγοράς. Πάλι πια πίσω στην πράσινη τεχνολογία. Είναι τάση της αγοράς. Αναπτύσσεται. Υπάρχει προοπτική. Και τούτα είναι τα πλάνα που να βάλετε σιγά σιγά και να τα αναπτύξετε. Εμείς είμαστε ηχή εταιρεία. Κάνουμε τούτα πράγματα. Ο στόχος μας είναι αυτός. Στο πρώτο χρόνο κάναμε τούτα πράγματα. Τούτα είναι κομμάτι του πλάνου του marketing που θα βγεις προς τα έξω να πεις. Εμείς έχουμε στο εξωτερικό πολλούς συνεργάτες. Τι κάνουμε, τι λες, είμαστε αξιόπιστοι, είμαστε εύρωστοι εταιρεία. Μπορείτε να μας εμπιστευτείτε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα προϊόντα μας γιατί και άλλοι τα χρησιμοποιούν. Μόνο μιας, στέλνεις μήνυμα προς τα έξω. Άρα πίσω από ένα πλάνο υπάρχει μια στρατηγική, υπάρχει μια λογική. Ξεκινήσαμε από τον οργανισμό των εσωτερικών. Πάμε να πούμε πιο συγκεκριμένα τα προϊόντα και τις υπηρεσίες. Ποιες είναι οι υπηρεσίες?